Το μαγνήσιο δρά ως συμπαράγοντας σε περισσότερες από 300 μεταβολικές αντιδράσεις, καθιστώντας τον από τα πιο σημαντικά μέταλλα στο σώμα μας. Είναι αυτό που παράγει μελατονίνη, η οποία είναι απαραίτητη για ποιοτικό ύπνο και σχηματισμό κολαγόνου. Είναι απαραίτητο για τα οστά, τους τένοντες και τους χόνδρους. Συμμετέχει στη σύνθεση του ATP, ενός μορίου που χρησιμοποιείται από τον οργανισμό ως πηγή ενέργειας. Ρυθμίζει τα επίπεδα ασβεστίου στον οργανισμό, αποτρέποντας την εμφάνιση οστεοπόρωσης. Ρυθμίζει την έκρηση ινσουλίνης, βοηθώντας την εξισορρόπηση των επιπέδων σαχάρου στο αίμα. Βοηθά στην εξισορρόπηση παραγωγής νευροδιαβιβαστών, οι οποίοι συμμετέχουν στη ρύθμιση του στρες, του άγχους και της κατάθλιψης. Είναι σημαντικό για τη σύσπαση των μειών και τη βελτιώνει τη σωματική απόδοση και την κούραση. Είναι απαραίτητο μέταλλο για τη διατήρηση ενός κανονικού καρδιακού παλμού, κάτι που είναι σημαντικό για άτομα που πάσχουν από καρδιακά προβλήματα, ενώ στις γυναίκες προωθεί την ανακούφιση από προεμινοριακά και μηνοπαυσιακά συμπτώματα που προκαλούνται από ξαφνικές ορμονικές διακυμάνσεις. Στις μέρες μας τα τρόφιμα γίνονται όλο και πιο επεξεργασμένα, οδηγώντας σε χαμηλότερη περιεκτικότητα μαγνησίου. Ως αποτέλεσμα, καταναλώνουμε λιγότερο μαγνήσιο από αυτό που χρειάζεται το σώμα μας. Ως απάντηση σε αυτά τα προβλήματα, έχουμε αναπτύξει μια νέα φόρμουλα για το συμπλήρωμα διατροφής Magnesium Forte. Περιέχει 4 διαφορετικές μορφές μαγνησίου: κυτρικό, διγλυκινικό, γαλακτικό και οξύδιο, κατάλληλο για άνδρες και γυναίκες. Με αυτόν τον τρόπο επιταχύνουμε καλύτερα τη λειτουργία του εντέρου, μεγαλύτερη απορρόφηση και καλύτερο αποτέλεσμα. Οι φόρμουλες νέας γενιάς θα φέρουν επανάσταση στη ζωή σας. Ασφαλίστε την υγεία σας.